Γεια σας! Είμαστε πάλι εδώ στο κανάλι του Wedding Beauty με τη φίλη μας την Κατερίνα σήμερα. Γεια σας! Η Κατερίνα είναι μελλοντική νυφούλα μου, εντάξει, δεν έχει γίνει ο γάμος ακόμα. Είπαμε όμως σήμερα να κάνουμε ένα βίντεο, έτσι, καλοκαίρι που είμαστε, λίγο ρομαντικό, λίγο ροζ, θα δούμε πώς θα μας βγει. Τα προϊόντα που θα χρησιμοποιήσουμε θα σας τα έχω γραμμένα κάτω. Να πω κάτι που επειδή με ρωτάτε, δεν έχω χορηγούς, το κανάλι μας δεν έχει χορηγούς. Τα προϊόντα που χρησιμοποιούμε είναι προϊόντα που μας αρέσουν εμάς. Έτσι, για να μην υπάρχει καμιά παρεξήγηση. Λοιπόν, αν σας αρέσει το βιντεάκι μας, στο τέλος κάντε like, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας και χτυπήστε και το καμπανάκι για να ενημερώνεστε κάθε φορά που ανεβάζουμε κάτι καινούριο. Πάμε λοιπόν σιγά σιγά να ξεκινήσουμε.
τελειώσαμε. Κάναμε ένα ροζ με glitter μακιγιάζ. Κάτι σαν λίγο Barbie κάναμε εδώ στη μελλοντική νυφούλα μας, τέλος πάντων. Μπορείτε και εσείς να το κάνετε, να βγείτε ένα βράδυ σε ένα νησί, σε μια παραλία. Εγώ θα έβγαινα προσωπικά, δεν ξέρω εσύ Κατερίνα. Εννοείται λοιπόν. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Τα προϊόντα που σας είπα και πριν θα σας τα έχω κάτω γραμμένα. Ό,τι θέλετε θα χαρώ πάρα πολύ να μας τα πείτε στα σχόλια. Έτσι, να σας απαντήσουμε, να μας πείτε μια πρόταση που θέλετε ένα μακιγιάζ να κάνουμε. Εμείς είμαστε πάντα εδώ. Αν σας άρεσε λοιπόν το βιντεάκι μας, πατήστε like, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας και χτυπήστε το καμπανάκι που της αρέσει της Κατερίνας πάρα πολύ να χτυπάει το καμπανάκι για να ενημερώνεστε κάθε φορά που ανεβάζουμε ένα καινούριο βίντεο. Από μένα και από την Κατερίνα, πολλά φιλάκια, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!